Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο, φίλοι μου. Πιο χαλαρό. Σε ένα βίντεο που θα σας πω το λόγο, δηλαδή βρήκα για ποιο λόγο αυτό το χαρτοφυλάκιο δεν θα φτάσει ποτέ τις 100.000. Πάμε να σας δείξω γιατί. Πριν αρχίσουμε αυτό το βίντεο, φυσικά θα πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που ακολουθείτε το κανάλι, που πατάτε subscribe, που πατάτε like, που κάνετε comment. Μου δίνετε με πάρα πολύ μεγάλη δύναμη να συνεχίσω και θα συνεχίσω αυτή τη σειρά βίντεο και ας γνωρίζοντας το λόγο που μάλλον δεν φτάσουμε ποτέ τις 100.000. Και γιατί το λέω αυτό? Καταρχάς, εδώ βλέπουμε τη σελίδα από τη Trading 212 για το δημόσιο χαρτοφυλάκιο. Όπως σας το έχω εξηγήσει και στο παλιότερο βίντεο, έχω πλέον κάνει 2 πίτες, γι' αυτό βλέπετε το πορτοφόλιο να λέει ότι είναι σε 9.000, αλλά αυτό είναι μαζί με το χαρτοφυλάκιο που έχουμε για τον πιτσιρικά μας. Το δικό μας χαρτοφυλάκιο, αυτό που έχει αρχίσει από την αρχή εδώ σε αυτό το κανάλι, είναι αυτό που βλέπετε στα δεξιά της οθόνης που λέει FF Project GR, που είναι σε αξία 8.230 ευρώ. Λοιπόν, κοντεύουμε τα 4 χρόνια και δεν έχουμε περάσει τα 10.000. Φυσικά δεν έχω βάλει και τόσα λεφτά. Τα λεφτά μου που έχω βάλει εδώ πέρα είναι γύρω στις 7.700, οπότε έχουμε ένα μικρό 5% κέρδος. Εδώ βλέπουμε τα holdings που έχουμε. Είναι απροσθήκη η Alibaba που σήμερα αρχίζει και ανεβαίνει και γενικά νομίζω αυτή τη βδομάδα άρχισε να κάνει ένα spike και να ανεβαίνει. Ξανακατεύει και ανεβαίνει. Τέλος πάντων, δείχνει ότι υπάρχει μια καλή κίνηση. Η Shell είναι ο στυλοβάτης που την έχουμε πάρει από την αρχή. Σήμερα, την τελευταία εβδομάδα βλέπουμε έχει γράψει 4% και σήμερα 1,46%. Πώς και να μην γράψει αφού πάει στο Θεό η βενζίνη. Και το επόμενο στοίχημα αυτής της χρονιάς που έχει ξεκινήσει από τα τέλη της προηγούμενης είναι η Pfizer. Έτσι, με αυτό το σύντομο update, τις επενδύσεις τις ξέρετε. Και η Grab. Και η Grab, μην τη ξεχνούμε και την Grab. Και αυτή είναι μια καινούργια πρόσθηκη στο χαρτοφυλάκιο. Και είμαστε 3% πάνω, εντάξει, 166 ευρώ, αλλά κάτι είναι και αυτό. Λοιπόν, αλλά θα πάμε στο κύριο θέμα αυτού του βίντεο και θα σας εξηγήσω το λόγο. Ανακάλυψα το λόγο, δηλαδή βρήκα άνθρωπο που μου το είπε, μου είπε φίλε, δεν θα φτάσεις ποτέ τις 100.000 με αυτή τη στρατηγική. Αλλά πριν περάσουμε στη στρατηγική, για ποιο το λόγο, να σας πω τη στρατηγική, γιατί μπορεί μερικοί να μην το έχετε παρακολουθήσει από την αρχή αυτό το κανάλι και τη δημιουργία αυτού του χαρτοφυλακίου. Τι ψάχνουμε σε αυτό το χαρτοφυλάκιο? Δεν κυνηγάω τα trend, δεν κυνηγάω τα momentum, δεν κυνηγάω ό,τι τρέχει να πάω εγώ από πίσω. Ψάχνω να βρω ή undervalued εταιρείες που μπορεί στο μέλλον να μου αποδώσουν, ή θα βρω turnaround εταιρείες. Δηλαδή τι είναι το turnaround? Δηλαδή κάποιους που έχουν μια κακή χρονιά, ρε αδερφέ, ή κάποια κακά χρόνια, αλλά βλέπω ότι μέσα από τις ενέργειες που κάνει το διοικητικό συμβούλιο, όλη η εταιρεία, το πλάνο που έχει, ότι μπορεί να ανακάμψει. Με τη δική μου λογική πάντα και με τα δικά μου πιστεύω. Δηλαδή είναι πολύ bias όλο αυτό το χαρτοφυλάκιο. Η Alibaba είναι σε αυτό που λέμε undervalued εταιρεία κατά τη γνώμη μου και για αυτή την περίοδο. Οπότε αυτή είναι μια επένδυση undervalued. Όπως ήταν εδώ πέρα, η Shell ήταν όχι και undervalued αλλά και turnaround. Δηλαδή είχε μια κακή χρονιά, ήταν η πρώτη εταιρεία που είχαμε αγοράσει. Την είχαμε πάρει το 2020 όταν άρχισε αυτό το χαρτοφυλάκιο, γιατί είχαν πέσει τα τάρταρα οι πετρελαιακές. Οπότε λέμε ότι έχει κάνει λάθος η αγορά, δεν γίνεται να χρεοκοπήσουν οι πετρελαιακές εταιρείες. Οπότε την πήραμε. Αυτό έχει αποδώσει πάρα πολύ καλά. Είμαστε πάνω από 100% σε αυτή την επένδυση. Pfizer, αυτή είναι ένα turnaround καθαρό. Την είχαμε και παλιότερα τη Pfizer, γιατί πιστεύουμε ότι θα βγάλει το εμβόλιο, το έβγαλε και πήγαν όλα πάρα πολύ καλά. Αλλά τώρα βλέπουμε ότι έχει πάρει την κάτω βόλτα αυτή η εταιρεία. Γιατί βλέπουμε ότι πλέον δεν έχει το εμβόλιο, αλλά εμείς πιστεύουμε ότι θα κάνει το turnaround, γιατί θα βγάλει άλλα φάρμακα, έχει επενδύσει σε ογκολογική, σε έναν από τις καλύτερες εταιρείες για ογκολογικά θέματα τη Σέγγεν, οπότε εκεί πιστεύουμε ότι θα κάνει την ανατροπή. Μπορεί να μην την κάνει αυτό το χρόνο, μπορεί να την κάνει τον άλλο χρόνο, αλλά μέσα σε κάποια χρόνια αυτό θα υπάρξει και πιστεύουμε ότι τώρα αυτό είναι μια ευκαιρία για να μπούμε. Αυτό είναι το turnaround, ας πούμε. Σας είπα εντάχει κάποιες επιλογές και τα πιστεύω. Βέβαια έχουμε και τα growth, όπως είναι η Grab που την πήραμε για το growth potential που έχει η Grab. Σαν εταιρεία, είναι μια καινούργια εταιρεία, εντάξει, σχετικά 14 χρονών είναι, αλλά είναι μια καινούργια εταιρεία
που πιστεύουμε ότι θα έχει πάρα πολύ μεγάλο growth στη συνέχεια που θα σκεϊλάρει. Υπάρχουν κάτι με πολύ μικρά position από ό,τι βλέπετε, 2%, 1%. Φυσικά η Advent μας έχει πάει άπατα, αλλά και αυτή είναι ένα growth στοίχημα για το χαρτοφυλάκιο. Οπότε είναι λίγο ανάμεικτο, αλλά το κύριο μέρος είναι ότι ψάχνουμε να βρούμε το undervalued και ψάχνουμε να βρούμε και το turn around. Αυτά τα δύο πράγματα. Λοιπόν, και από ό,τι σας είπα, βρήκα τον άνθρωπο που μου εξήγησε και το κατάλαβα με απλά πραγματάκια, με απλές λεξούλες, γιατί αυτή η στρατηγική πλέον, όπως είναι διαμορφωμένο το market, όπως είναι διαμορφωμένη η αγορά, δεν μπορεί να ευδοκιμήσει όπως παλιότερα, να το θέσω. Αλλά μάλλον χάνει σιγά σιγά όλο το νόημά της. Ο κύριος αυτός είναι ο David Einhorn, ελπίζω το λέω σωστά. Έχει δικό του fund, είναι το Greenlight Capital και έχει ως στρατηγική αυτό το fund να βρίσκει undervalued εταιρείες, δηλαδή που έχει κάνει λάθος η αγορά, και να προσπαθεί να το βρίσκει αυτός, να επενδύει πρώτα από αυτό, και όταν το αναγνωρίσει η αγορά αυτός να καρπώνεται αυτή την αύξηση που θα έχει πάρει στην τιμή της μετοχής της εταιρείας, αφού η αγορά έχει αναγνωρίσει ότι όντως αξίζει για περισσότερα αυτή η εταιρεία και έτσι βγάζει κέρδος. Λοιπόν, άρα θα μου πεις, ρε Πολύβιε, αυτός εδώ πέρα είναι ένας που έχει την ίδια στρατηγική με εσένα. Γιατί λες ότι αυτός ήρθε και σου είπε ότι δεν θα πετύχεις, αφού αυτή τη στρατηγική αντιπροσωπεύει? Ναι, το είπε και αυτός, το είπε σε μια συνέντευξή του που έδωσε στο CNBC και το εξήγησε πάρα πολύ σοφά. Δεν είπε ότι απαρνιέται να κάνει αυτή πλέον τη στρατηγική, ότι θα πάει να ακολουθήσει το momentum ή να κάνει quantitative ανάλυση και να κάνει trading για να τα βρίσκει. Απλώς εξήγησε το λόγο ότι γιατί πάρα πολλοί αναλυτές ή εργαζόμενοι σε fund που ήταν με αυτό το σκεπτικό είναι πλέον άνεργοι. Λοιπόν, εδώ σε αυτήν εδώ πέρα την συνέντευξη δεν βάζω ήχο, γιατί δεν έχει νόημα, είναι όλο στα αγγλικά, οπότε δεν θα ήθελα να... Όποιος θέλει μπορεί να ψάξει να τη δει, γι' αυτό την έβαλα να είναι full με τον τίτλο. Εδώ πέρα εξηγεί στον παρουσιαστή του CNBC γιατί πιστεύει ότι το market, η αγορά, είναι θεμελιώδης σπασμένη, και θα το πω με απλά λόγια. Λέει ότι πλέον στην αγορά ακολουθούν ένα trend όλα σύμφωνα με τα index, με το passive investing και το index fund. Τι θέλει να πει με αυτό? Δηλαδή ότι αφού έχουν μαζευτεί τόσα μεγάλα κεφάλαια σε index funds που ακολουθούν δείκτες όπως είναι ο S&P 500 για παράδειγμα, και μέσα από αυτά τα fund αρχίζουν και επενδύουν σε εταιρείες που είναι, ας πούμε, στο S&P 500 ή σε άλλους δείκτες, αυτά τα fund, οπότε όσο πιο πολύ επενδύουν τόσο πιο μεγάλο μερίδιο της πίτας παίρνουν από αυτές τις εταιρείες και διοχετεύουν και τα πιο πολλά λεφτά μέσα στην αγορά, οπότε ουσιαστικά κινούν αυτά την αγορά. Έτσι πλέον έχει χαθεί λίγο και το νόημα να βρεις το undervalued, γιατί πλέον αυτά τα fund που έχουν τη μεγαλύτερη μερίδα του λέοντος και ρυθμίζουν κατά κάποιο τρόπο τις κινήσεις του market, δεν θα νοιαστούν να βρουν κάτι που είναι undervalued. Δηλαδή θα λένε ότι εμείς έχουμε αυτή τη στρατηγική, το passive investing, που ακολουθούμε αυτό το δίκτυο που έχει φτιάξει ο S&P 500, οπότε δεν μας νοιάζει τώρα να καθίσουμε να ψαχτούμε και πάρα πολύ σε εταιρείες που είναι undervalued ή turnaround και να επενδύσουμε σε αυτές για να βγάλουμε ένα κέρδος, αφού έχουμε δώσει τόσα άπειρα δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια σε αυτό στο passive investing, οπότε δεν μας νοιάζει και πολύ. Επίσης είπε ότι αυτό με το passive investing πλέον έχει καταστρέψει και την έννοια του active investor. Δηλαδή, τι είναι ο active investor? Ο active investor είναι επενδυτές που βρίσκουν εταιρείες που δεν τα πάνε και πολύ καλά και λένε ότι θα αγοράσω όσο περισσότερα κομμάτια μπορώ από αυτήν την εταιρεία, να πάρω μια πλειοψηφία μετοχών και μέσα από αυτήν την απόκτηση των μετοχών να αποκτήσω μια θέση στο συμβούλιο της εταιρείας και να προσπαθήσω να περάσω τη δικιά μου στρατηγική που πιστεύω ότι θα την ανανεώσει και θα αξιοποιήσει καλύτερα τα περιουσιακά της στοιχεία και όλη τη δυναμική της, ώστε στο μέλλον να αναπτυχθεί. Κάτι τέτοιο έχουμε δει πρόσφατα να συμβαίνει και με την Disney, που ένας επενδυτής, active investor, θέλει να μπει στο διοικητικό συμβούλιο και να αρχίσει να εφαρμόζει τη δική του φιλοσοφία, γιατί πιστεύει ότι η Disney πλέον σαν εταιρεία δεν παράγει αυτό που μπορεί. Οπότε πλέον, αφού σε κάποιες εταιρείες αυτά τα fund έχουν τη μεγαλύτερη πλειοψηφία των μετοχών, δεν τους νοιάζει και πάρα πολύ να πάνε να ακούσουν έναν active investor και να του πούνε, να πάει αυτός, ας πούμε,
Γιατί έχουν την πλειοψηφία των μετοχών αυτά τα fund. Να πάει ο active investor και πει: Γεια σας, έχω έρθει, έχω αυτό το πλάνο και πιστεύω ότι αυτή η εταιρεία θα πάει πάρα πολύ καλά με αυτό το πλάνο. Και θα του πει το fund: Ναι, δεν μας νοιάζει, αφού έχουμε τόσα πολλά κεφάλαια που πλέον η κίνηση της μετοχής γίνεται μόνο με τα κεφάλαιά μας που επενδύεται. Δεν χρειάζεται να παρέχεις κάτι περισσότερο. Οπότε και γι' αυτό βλέπουμε ένα πολύ overvalued market σε μερικά σημεία και ένα πολύ undervalued market σε άλλα σημεία. Δηλαδή, όπως είναι έτσι χτισμένο το market πλέον, το overvalued γίνεται ακόμα πιο overvalued και το undervalued γίνεται ακόμα πιο undervalued, χωρίς τη δυνατότητα να υπάρχει μια προοπτική που θα πει: Ρε φίλε, θα ανεβεί και θα δηλαδή θα αναγνωριστεί η αξία της και θα πιάσει την κανονική της αξία. Και παραμένει undervalued και συνέχεια πέφτει η αξία της. Είναι πάρα πολύ καλή συνέντευξη, παιδιά. Να πάτε να δείτε και γενικά λέει πάρα πολύ. Όποιος του αρέσει για το value investing και όλο αυτό, είναι πάρα πολύ καλό. Ενώ ανακάλυψα πρόσφατα και έχω εντυπωσιαστεί με κάθε μιλία του και με κάθε ανάλυση που κάνει σε εταιρείες και πώς τα εξηγεί. Οπότε, αφού είναι έτσι δομημένο το market πλέον, αν το overvalued γίνεται συνέχεια overvalued και το undervalued γίνεται ολοένα undervalued, αυτή η πορεία, αυτή η στρατηγική, αυτό που μου αρέσει εμένα, δεν πρόκειται να μου αποφέρει ποτέ την αναμενόμενη απόδοση, έστω και αν τα κάνω όλα σωστά. Όμως δεν θα τα παρατήσω, θα συνεχίσω, θα κάνω αυτό που πιστεύω, αυτή τη στρατηγική, και ελπίζω στο μέλλον να γίνει κάτι, να δούμε ότι αυτή η νοοτροπία μπορεί να αλλάξει. Μπορεί στο μέλλον κάτι να αλλάξει. Μπορεί κάτι να γίνει διαφορετικά. Ο καθένας θα πρέπει να ακολουθεί τη στρατηγική που νιώθει αυτός άνετα, να επενδύει σε εταιρείες που νιώθει αυτός άνετα και να ξέρει πάντα γιατί βάζει κάπου τα λεφτά του και να μην βάζει λεφτά που έχει ανάγκη. Αυτή είναι νόμη απαράβατη. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ήθελα να σας πω έτσι, δηλαδή αυτή τη μεγάλη ανακάλυψη ότι δεν θα καταφέρω ποτέ να φτάσω σε 100.000, θα συνεχίσει έτσι ο market, και θα τα πούμε στα επόμενα βίντεο που εγώ εδώ προσωπικά μέσα από αυτή τη στρατηγική θα προσπαθήσω να βγάλω λάθος τον κύριο David Einhorn. Γεια σας!